Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο του Amir Games. Αλλά πριν αρχίσουμε αυτό το βίντεο θέλω να σας πω να κάνετε ένα like, ένα subscribe. Άμα είστε ήδη subscribe κάντε like, αλλά τέλος πάντων τώρα συνεχίζουμε. Και κάτι άλλο, πήρα καινούρια ακουστικά που είναι τέλεια, χωρίς πλάκα και τώρα ακούγομαι πάρα πολύ καλά. Όχι όπως πριν που δεν είχα και ακουγόμουν σαν ηλίθιος, αλλά τέλος πάντων. Οκ, λοιπόν τώρα θα παίξουμε, αλλά πώς θα ονομάσουμε το world? Περίμεντε. Ωραία, το βρήκα πώς θα το ονομάσουμε. Πλανιά 23. Γιατί το ονόμασα έτσι? Τι στο διάολο, γιατί το ονόμασα έτσι, what the fuck? Χωρίς πλάκα, γιατί το ονόμασα έτσι? Τέλος πάντων, πάμε να μαζέψουμε λίγο wood, γιατί έτσι δεν μπορούμε να ζήσουμε. Τι σκατά. Τι σκατά, γιατί το ονόμασα έτσι, χωρίς πλάκα? What the fuck? Τέλος πάντων, συνεχίζουμε εμείς. Λοιπόν, τώρα θα χτίσω ένα δικό μου σπίτι. Θα χτίσω σπίτι, μικρούλι, καλό. Τέλος πάντων, καθίστε. Θέλουμε πολύ ξύλο, πάρα πολύ ξύλο. Όχι να φάμε ξύλο ενώ να μας δίνουν, ενώ ξέρετε τι. Τι αστείο αυτό που είπα, Τέλος πάντων, γυρνάμε σε λίγο όταν μαζέψω αρκετό ξύλο. Wood, άντε γεια. Ναι. Λοιπόν, συνεχίζουμε και μάζεψα αρκετό wood, αρκετό, σοβαρά. Και λοιπόν τώρα θα αρχίσουμε να χτίζουμε το σπίτι, επειδή χωρίς σπίτι δεν μπορείς να ζήσεις. Τέλος πάντων, πάμε να χτίσουμε το σπιτάκι μας. Για μια φάση, ξέρετε τι σκέφτηκα? Να μιλάω αγγλικά στα βίντεο, αλλά μετά το ξανασκέφτηκα και είπα πως δεν θα μιλάω, γιατί θα είχα κάνει μια μεγάλη βλακεία. Τέλος πάντων, συνεχίζουμε. Θα το κάνω μικρό, γιατί μετά δεν θα έχω άλλο wood. Τι σκάτα. Έλα. Καθίστε μισό λεπτό. Γάμο το. Τι σκάτα κάνω. Πω. Λοιπόν. Είπα λισόν. Ναι. Τι σκάτα. Έχετε ακούσει το τραγούδι? Που σίγουρα το έχετε ακούσει. Το dub. Το dub. Χωρίς πλάκα. Dub. Όχι, δεν έχω άλλο wood. Τέλος πάντων. Αυτό το τραγούδι είναι μεγάλη βλακεία, αλλά τέλος πάντων. Πάμε συνεχίσουμε. Λοιπόν, όταν χτίσω... Hello, Mr. Piggy. You want a punch on your ass? Turn around, bitch. Turn around. Έλα εδώ. Έλα εδώ, βρωμιάρι. Πώς ακούστηκε έτσι, Παναγία μου. Τι σκατά. Κάτσε. Μου τη σπάει όταν είναι νύχτα, πάρα πολύ. Τέλος πάντων. Ναι, γυρνάμε σε λίγο όταν μαζέψω αρκετό wood. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Έφτιαξα το σπίτι, απλώς μου λείπει η πόρτα. Περιμένετε να φτιάξω ένα crafting table και sticks. Οκ. Λοιπόν, crafting table το βάζουμε εδώ. Και... ναι, να φτιάξω μια πόρτα. Οκ, πόρτα. Γιατί σου δίνει 3 πόρτες? Τι σκατά είναι αυτό? Τώρα πρέπει να μαζεύω κι άλλο wood. Ωραία φίλε. Τέλος πάντων, πάμε να μαζέψουμε κι άλλο wood. Κι άλλο πίγγι, περιμένετε. Έλα εδώ. Βρωμιάρικο, έλα εδώ.
Μη τρέχεις, είμαι φίλος σου. Είμαι φίλος σου. Ναι. Τέλος πάντων, γυρνάμε όταν μαζέψουμε κι άλλο wood. Βαριέμαι. Λοιπόν, τώρα κάτι άκουσα εδώ και με τρόμαξε λίγο. Τι σκάτα έχει εδώ κάτω. Το ακούσατε. Φοβάμαι. Πάμε να φύγουμε από εδώ. Κότα. Α, ναι. Έλα εδώ. Το ακούσατε το ζόμπι. Ζόμπι ήτανε, με τρόμαξε λίγο. Τι σκατά είναι αυτό, τέλος πάντων. Κάποτε θα κάνω ένα βίντεο που θα κάνω face reveal. Δηλαδή θα δείξω τη φάτσα μου. Face reveal λέγεται. However, πάμε. Σκατένιο πράγμα. Λοιπόν, τώρα φτιάξω και άλλα ξύλα. Οκ. Τι χρειαζόμαστε τώρα. Σπαθί. Τέτοιο. Και πού είναι. Τέτοιο. Έχω άλλο wood. Φω, τι σκάτα. Λοιπόν, πάμε να σκοτώσουμε κάποια ηλίθια zombies. Και να φάμε λίγο. Τέλος πάντων, μου τελείωσε το φαΐ. Τέλεια. Πάω να σκοτώσω εκείνο το ζόμπι, δεν θα με τρομάξει. Πρώτα αυτή την αγελάδα. Πού ήταν αυτός, ξέχασα. Αν εδώ. Πρώτα την αγελάδα. Έλα εδώ. Έλα εδώ. Αγιά. Λοιπόν, πού είναι, πάμε να το βρούμε. Καστερημένο ζόμπι. Μήπως πως θα με τρομάξεις. Πιάσ' έξω. Δεν τολμάω να μπω εκεί μέσα. Πάμε να μαζέψουμε λίγο stone στα γρήγορα. Έλα πριν έρθει κανένα ζόμπι. Παναγιά μου. Έλα, τελείωνε. Πάμε να φύγουμε από εδώ. Τι σκάτα, ξέχασα που είναι το σπίτι. Α, όχι, από εκεί είναι. Γιατί χέζομαι, what the fuck. Τέλος πάντων, πάμε να συνεχίσουμε. Ανοίξτε η παρτούλα. Ντομπ. Τώρα θα φτιάξω αυτό, γιατί το χρειάζομαι. Labor είναι αυτό, τι σκάτα. Ναι. Τέλος πάντων. Πάμε τώρα. Λοιπόν, θα βάλω το φούρνο. Πού είναι ο φούρνος. Νάτος. Οκ. Το βάζουμε. Δεν έχουμε τίποτα. Να βάλουμε σκατά με ρίγανη. Τι. Stone. Α, θα γίνει stone. Οκ. Δεν το ξέρω αυτό, αλλά τέλος πάντων. Πάμε να βρούμε wood τώρα, γιατί χρειαζόμαστε. Ευτυχώς που έφτιαξα και ένα axe. Τέλος πάντων. Πού ήταν εκείνο το είδατε το ζόμπι, δεν το βρίσκα πουθενά. Τι σκατά. Τέλος πάντων, πάμε. Βαριέμαι λίγο να μαζεύω wood συνέχεια. Αλλά τέλος πάντων. Λοιπόν, όταν πάρουμε και... Δεν ξέρω πόση ώρα κάνω βίντεο. Αυτό είναι το σπαστικό, δεν μπορώ να Τέλος πάντων. Λοιπόν, σε 8 λεπτά κλείνουμε. Να πω. Αλλά έχουμε ακόμα χρόνο. Οκ. Στις 2 και 10. Τώρα είναι 2 και 2. Το φτάνω. Τέλειο. Μακάρι να ήταν έτσι η αληθινή ζωή. Αλλά χωρίς zombies.
Κουράστηκα. Πάμε λίγο μέσα στο σπίτι. Α, ναι. Well. Ντοπ. Οκ. Λοιπόν, τώρα και 5 τέτοια. 1, 2, 3, 4, 5. Τέλος πάντων τώρα και 2 chest. Πού είναι τα chest? Να τα. Οχ. Πού πήγαν? Α, να τα. Οκ. Οχ. Τι κάνω? Ωραία. Λοιπόν, τώρα θα βάλω μέσα αυτά. Αυτό. Όχι, αυτά θα τα θέλω. Αυτά. Αυτό και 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 αυτό. Οκ. Λοιπόν, εδώ θα βάλουμε αυτό, όχι αυτό. Αυτά. Θα βάλουμε 20. Και εδώ τώρα όλα αυτά. Τι κάνω? Τέλος πάντων. Ναι, φωτισμός! Να σπάσουμε αυτό για να έχουμε λίγο φως. Λοιπόν. Συνεχίζουμε. However, πάω να φέρω sand. Περιμένετε. Βαριέμαι να κλείσω την πόρτα, θα την κλείσω. Επειδή είμαι τέλειος. Μάζευε αυτό, κάτσε τι σκάτα. Τέλος πάντων. Έχω κάτι από το YouTube. Τι το θέλω όλο αυτό το sand, δεν κατάλαβα. Τι ώρα είναι? Α, σε 5 λεπτά κλείνουμε. Ωραία, αυτό το παίρνουμε και βάζουμε αυτό και αυτό. Οκ. Αυτό το βάζουμε εδώ. Και τώρα να φάμε λίγο γιατί πεινάω. Όχι στα αλήθεια, στο Minecraft. Α, όχι, δεν πεινάω. Ωραία. Α, πεινάω. Όχι, θα το αφήσω για μετά. Ωραία, θέλω κρεβάτι τώρα. Τέλος πάντων. Δεν ξέρω τώρα τι άλλο να κάνω. Τι ήταν αυτό? Γουρούνι δεν ήτανε? Οκ, τέλος πάντων. Glass και glass. Οκ. Hello? Is anybody here? Me? Hello? Hello, nigga. Oh, not. Fuck you, nigga. Come on, yo. Πώς κάνει έτσι ρε φίλε, τι σκάτα. Ω, αλογάκι, μικρούλι. Το σκοτώσω. Έχω ακούσει πως έχει πολύ health το... Παναγία μου. Έχω ακούσει πως έχει πολύ health το άλογο. Αρκετό. Γιατί δεν σου δίνει τίποτα? Τέλος πάντων. Κολογούρουνο. Μπράβο. Λοιπόν. Πονάει η πλάτη μου γιατί κοιτάω προς τα... πονάει η πλάτη μου. Τι σκάτα, πάμε. Λοιπόν, θα βάλω αυτά. Όλα. Και είμαι έτοιμος. Εδώ μέσα θα βάλω αυτά. Γιατί τα χρειάζομαι. Τι σκάτα. Ωραία, λοιπόν. Σε αυτά τα 2 λεπτά θα μιλήσω. 2, ναι. Όχι, 3. Σε 3 λεπτά. Σε αυτά τα 3 λεπτά θέλω να μιλήσουμε λίγο. Δεν έχω κάτι να πω, αλλά τέλος πάντων. Πείτε μου άμα θέλετε να συνεχίσω να παίζουμε έτσι survival μέχρι να βρούμε diamonds. Κάτι που δεν θα γίνει ποτέ στη ζωή μου, αλλά τέλος πάντων. Δεν έχω βρει ποτέ σε survival diamonds. Μόνο μια φορά που έκανα hack και είχα βρει diamonds.
However, κάτσε, κάτι πρόσεξα πριν. Τι σκάτα πνίγομαι. Πώς γίνεται αυτό. Πνίγομαι, το βλέπετε εδώ. Sorry. Το βλέπετε εδώ πέρα. Τι σκάτα. Παίζεται, είναι κανένα λάθος. Τέλος πάντων, λοιπόν, επειδή βαριέμαι, θέλω να κλείσουμε. Λοιπόν, ξέρετε, like please, τι θέλω να πω, τέλος πάντων. Like please γιατί με βοηθά, like άμα θέλετε, άμα σας άρεσε το βίντεο, subscribe, comment, άμα θέλετε κάτι να μου πείτε ένα comment. Κάτσε, ακούω villager, the fuck. Comment άμα θέλετε να μου πείτε κάτι όπως λέγαμε. Και τέλος πάντων θέλω να... πώς λεγότανε. Ευχαριστώ για όσους μου κάνανε subscribe. Ευχαριστώ πολύ, αλλά και likes έχω, επειδή και views. Έχω πολλά views. Views, πώς λέγονται, τέλος πάντων. Και ελπίζω να πάρω ενώ και άλλα, και όσοι βλέπετε αυτό το βίντεο να βάζετε like please. Γιατί περπατάω εδώ πάνω. Τέλος πάντων. Όπως σας έλεγα, like, subscribe, και δεν έχω τι άλλο να σας πω. Άμα δεν έχω κάνει αυτό το update για το Modern Combat, και επειδή προσπάθησα λίγο και δεν γινόταν καλά, μπορεί να παίζουμε ένα άλλο παιχνίδι, αλλά δεν ξέρω ποιο. Άμα έχετε καθόλου ιδέες, πείτε μου κάτω στα comments. Και μέχρι να φτιάξω και το Minecraft και να παίζουμε online, θα είμαστε μια χαρά μέχρι τώρα. Και subscribe please να πούμε. Ένα κλικ είναι απλώς να κάνετε ένα τέτοιο, έτσι. Ακόμα και το Minecraft είναι εύκολο. Τι λέω, τι σκατά είπα τώρα, Τέλος πάντων. Please, πάρα πολύ please subscribe. Γιατί ήταν αυτό το πάρα πολύ please. What the fuck. Τέλος πάντων. Αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε. Και γεια σας, παιδιά.